μου για ζεμή, αμάν, αμάν. Νογιανό μου για ζεμή, εσύ θα γίνεις αιτία, εσύ θα γίνεις αιτία. Τρέλα και στα φωνικά, αμάν, αμάν. Στην τρέλα και στα φωνικά, να πάρω τα πρωτεία, να πάρω τα πρωτεία. Και στα φωνικά να πάρω τα πρωτεία, να πάρω τα πρωτεία. Διάφορα όργανα που έχω ασχοληθεί, όπως μικρός μου άρεσε πάρα πολύ το μπαντολίνο, οι παρέες και αυτό το καντάδες, ας πούμε, αυτό το στυλ είναι ένας δυνατός πυρήνας που με έχει μέσα μου για τη μουσική σαν επίκεντρο έκφρασης. Αυτό που έχουμε στο χωριό μας, ας πούμε, καντάδα με τις κονδυλίες, με έχουν επηρεάσει πολύ και τα ρεζίτικα, τα οποία είχα μεγάλη αγάπη από μικρός. Από εκεί και πέρα έχω ασχοληθεί και με άλλες κουλτούρες, όπως είναι τα μπαγανιώτικα, αστικά τραγούδια. Παίζω στα πάρκα από μικρός, έπαιζα λαούτο κάποια χρόνια που είχα και με το λαούτο μεγάλη αίσθηση. Λαουτοκύθαρο σαν κιθάρα, μπουλγαρί, κατά καιρούς τώρα αυτόν τον καιρό έχω κολλήσει με τον μπουλγαρί. Πριν από τον μπουλγαρί είχα πολύ με το ούτι, κάποια βολήματα. Έχω κάνει, ας πούμε, και τη δικιά μου έρευνα με αναζήτηση, με ακούσματα από άλλες μουσικές παραδόσεις, κουλτούρες γενικότερα. Η μουσική είναι βασικά μια καλή αισθησία. Η παράδοση είναι αυτό που γεννάει για όλους συνέχεια. Είναι κάτι πολύ δυνατό για μένα, πολύ πρωτογενές, δεν ξέρω πολύ. Φαντάζομαι ότι έχετε συνεργαστεί με πάρα πολλούς καλλιτέχνες. Θέλετε να μας αναφέρετε κάποιους από αυτούς? Βασικά έχω ασχοληθεί, έχω συνεργαστεί πολλά χρόνια με τον Ψαραντώνη, που είναι ο πατέρας μου. Έχω παίξει με πολλούς διάφορους γεράδες μικρός σε διάφορα δηλώσεις, κλέντια, πανηγύρια, ξέρω εγώ. Ποιο να πω, με τον Κρυάδο έχω παίξει λίγο, με διάφορα. Κοίτα να πείτε που χάσατε στην Ξηρή. Θα σου. Σε καλωσορίζω εδώ πέρα στο μαγαζί μου. Μια με την άλλα, μια και ήρθε στα Νόγια.
Αν θέτε να γνωρίσετε Θανογιανούς τσιτόπους, ξύλα και πέτρες έχουμε, μα προπαντός ανθρώπους. Πολύ ωραία. Εύα μας. Στην υγειά μας. Κοπελιά, σχολιέμαι εδώ πέρα, κάπου 25 χρόνια έκανα μαθήματα χορού εδώ πέρα στα Λόγια. Η ζωή μου ήταν ο χορός και η μαντινάδα που από ό,τι κατάλαβα στην πορεία του χρόνου το είχα από μικρός. Και σιγά σιγά άρχισα και έβγαλα το πρώτο βιβλίο του Ντελικανή, Μαντινάδα. Μετά μια μαντινάδα, μια ζωή. Το τρίτο βιβλίο είναι τον Έρωτα φαντάστηκα και τώρα τελευταία έχω βγάλει πιο παραμύθι να σου πω. Ασχολούμαι πολύ έντονα με τη μαντινάδα. Με λίγα λόγια κοιμούμαι και ξυπνώ και από το νου μου εκεί πέρα. Μ' αρέσει αυτό, το έχω βρει από είναι βιώματα, τα έχω ζήσει από την παλιά. Λοιπόν, είμαστε πάνω στα 1000 μέτρα υψόμετρο και μπορούμε πιο καθαρά να δούμε τα πράγματα που θα τα ακούσουμε. Αν υποθέσουμε ότι κουβεντιάζουμε για τη μαντινάδα, που είναι ένα είδος ποίησης, το εθνικό της Κρήτης, ας πούμε έτσι, είναι ένα ζήτημα το οποίο είναι επίσης σημαντικό και ίσως πιο πολύ βαθιά ιδεολογία και πιο βαθιά νοήματα, γιατί είναι παραγμένο από την ομογαταδεξία. Η μαντινάδα έχει ένα βρόχο στο λαιμό. Πρέπει να κάνεις καλή ομογαταδεξία. Δεν το έκαμε, το έχεις χάσει, ας πούμε. Ενώ το ζήτημα τραγούδι από μόνο του έχει μια δυνατότητα, ενώ 15 σύλλαβο, να βγει η σκέψη του ποιητή, ας πούμε, με πιο ελεύθερο τρόπο και πιο άνετο. Η μαντινάδα λοιπόν έρχεται πολύ παλιά προφανώς από την Ελλάδα, από την Κρήτη, πολύ βαθιά. Συναντούμε τον Ερωτόκουτο, ο οποίος αξιοποιεί αυτό το είδος το ποιητικό και το κάνει 15 σύλλαβο. Μόνο που η διαφορά με τον Ερωτόκουτο του στίχους είναι ότι αυτός δεν κλείνει τη μαντινάδα. Η μαντινάδα οφείλει να είναι κλειστό πράγμα. Δηλαδή, ένα ολοκληρωμένο. Δηλαδή, από την αρχή ξεκινά και τελειώνει και δεν σου λείπει τίποτε. Ο Ερωτόκουτος σου αφήνει ανοιχτό το παράθυρο για να πας στο επόμενο, στο επόμενο, στο επόμενο. Και έτσι διηγείται λίγο την ιστορία. Η μαντινάδα, λοιπόν, κατά τη δική μου γνώμη, είναι σε άνθηση μόνο προς την παραγωγή της τώρα. Ασχολείται πολύ με αυτό. Αλλά δεν είναι μαντινάδες όλα. Εγώ δεν έδινα μόλις τώρα να μου πεις: έχουμε, ας πούμε, 1000 μαντινάδες της παραγωγής της ιστορίας και να κρατήσω 6. Μη σου πω 5. Γιατί οι παλιοί άνθρωποι είχαν μια δυνατότητα όχι να κάνουν μαντινάδες για τις μαντινάδες, έπρεπε να ερμηνεύσει μια συναισθηματική κατάσταση. Πονούσε, ερωτευμένος, έγραφε μαντινάδα. Του λείπει ένας άνθρωπος στα ξένα, έκανε μαντινάδα. Έχανε δικό του πρόσωπο, έκανε επίσης ένα ωραίο κείμενο, ένα ωραίο στίχο. Τώρα, οι νέοι σήμερα, οι οποίοι προσπαθούν και είναι συγκινητικό αυτό, δεν έχουν βρει, εκτός από ελάχιστους κατά τη γνώμη μου, μια κατεύθυνση που να πούνε σπουδαία πράγματα. Εκπροσώποι της μαντινάδας σήμερα υπάρχουν πολύ καλοί, αλλά είναι παλιοί, δεν είναι καινούργοι, νέα παιδιά. Διότι η μαντινάδα θα δει πρώτα-πρώτα να έχει βίωμα. Δεν μπορεί να επινοήσει τη μαντινάδα. Πρέπει να έχει ένα βίωμα, κάτι δηλαδή να σε σπρώχνει μια ανάγκη να την καταθέσει με λέξεις. Και αυτό ένας νέος δεν μπορεί να το έχει. Μπορεί να έχει μόνο του έρωτα το γαϊμό, που είναι ένα κίνητρο μεγάλο να πει, και εδώ θα πω μια μαντινάδα που την θαυμάζω σε ένα παιδί το οποίο, εντάξει, τον Αντώνη το ρούλιο μου. Αυτό είναι ένα παιδί περιθωριακό άτομο, ο οποίος λέει: έβγαλε μια μαντινάδα δύο στη ζωή του. Άρα αυτό είναι την οποία. Παράνομος ο έρωτας εμπήγε στην καρδιά μου και ένα χωριό δεν τα γεντάται με στενάγματα. Αυτό είναι αληθινό. Το λέει γιατί έτσι είναι. Είναι ένας εκπρόσωπος αυτού του είδους, είναι ο Γελάτης, ο οποίος είναι πασίγνωστος ότι αυτός έχει μια ικανότητα να γράφει χωρίς να περιμένει ποτέ που θα τον πάει. Είναι ικανότατος. Πιστεύω ότι είναι και του μέλλοντος ο μεγαλύτερος. Πρώτο καλώς ήρθατε σπίτι μου. Στα Λόγια, Τι είναι η μαντινάδα? Είναι η γλώσσα της Κρήτης, είναι έκφραση ψυχής. Μια στιγμή που γεννάει η ψυχή είναι μεγάλη στιγμή.
παρατηρήματα της φύσης, τα προβλήματα, Πιστεύω πως όποιο με την άδεια πούμε τελικά έχει μέσα την αγάπη. Τον πόνο, τη χαρά. Εγώ όταν βγάλω με την άδεια ξαναγεννιέμαι, δηλαδή όχι παλιωτά, βγάλω. Είναι μεγάλη στιγμή πάντως, είναι το να λες κάτι να αγγίζει τα την ψυχή, ας πούμε, είτε χαρά είτε πόνος. Δεν είναι δουλειά πάντως. Για να ζήσουμε δεν είναι δουλειά που κάνω αυτή τη δουλειά, είναι χάζομαι από τη φύση. Είναι χάζομαι από τη φύση. Έτσι. Και σίγουρα πρέπει να έχεις συναίσθημα για να μπορέσεις να γράψεις. Στον πόνο κλαίμε, στη χαρά γερούμε. Αν έχει η Μαντινάδα, αν έχει αδερφό ή αδερφή, είναι ο χορός. Μέσα με τη Μαντινάδα, ας πούμε, λέμε μεγάλες αλήθειες, ας πούμε. Καμιά φορά βάλουμε και υπερβολές, άρα κι αν μπαίνουν, ας πούμε, είναι αλήθειες. Θέλει λίγο περιφρούση η Μαντινάδα, βέβαια. Να μην την κάνουμε, ας πούμε, όχι εγώ προσωπικά. Κρήτη δεν έχεις άκρια. Δεν έχεις ούτε μέση. Όπου για πάω και σταθώ, ο τόπος σου μ' αρέσει. Την Κρήτη την έχει αγκαλιάσει η Μαντινάδα, ας πούμε, όπως τη φέρεσαι. Κάποιο μήνυμα που θα θέλετε να δώσετε στους νέους που ασχολούνται με την παράδοση? Η Μαντινάδα, είπαμε, απευθύνουμε στους νέους είναι η γλώσσα της Κρήτης. Στα βαθιά συναισθήματα, στην ουσία. Στις μεγάλες αλήθειες, ας πούμε. Αν μπορούν και αν θέλουν να την προστατεύσουν, ας πούμε, να ξεχωρίσουν, ας πούμε, όχι τις δικές μου και του καθενός, ας πούμε, να πει, ας πούμε, αυτή η λέξη, ας πούμε, τι κάνει εδώ, ας πούμε. Το τραντζίστορ, πρέπει να θέλω να το κατηγορήσω, το όπλο, το 4x4. Αυτές είναι κληρονομιές και βιώματα, ας πούμε, των παλιών, των παππούδων μας. Είναι πολιτισμός, είναι η πέτρα της Κρήτης. Τι να πω, δηλαδή, είναι μεγάλη υπόθεση, 4 λέξεις, ας πούμε, σε 15 σύλλαβο, να βγάλεις ένα μεγάλο νόημα, δηλαδή είναι... Να μπει στην ψυχή του ανθρώπου, Ναι. αυτή η Μαντινάδα. Είναι χάρισμα της φύσης. Δεν είναι δουλειά του καθενός να βγάλει Μαντινάδες. Όλοι μπορούμε να βγάλουμε, όλοι μπορούν να βγάλουν, αλλά δεν είναι το θέμα, ας πούμε, δρόμος, πόνος, ουρανός και αραμνός. Είναι εύκολο να δεις τις λέξεις. Το θέμα είναι στη μέση τι θα βάλεις, τι περιεχόμενο, τι νόημα βγαίνει. Και όταν πεις θα βγάλουν η Μαντινάδα σου, δεν θα βγει η Μαντινάδα. Τι έρχεται, γεννάται η Μαντινάδα, γεννάται. Όπως γεννάει η μάνα το παιδί, έτσι γεννάται και η Μαντινάδα. Δεν παρατζένεται, η Μαντινάδα γεννιέται. Δεν θέλει εκβιασμό. Γιατί την γεννάει η αγάπη. Και η αγάπη δεν είναι άνθρωπος να τον ζωρίσεις, να τον επιέσεις, να του πεις κάνε αυτό. Η αγάπη είναι ελεύθερη. Και γεννά Μαντινάδες. Μόνο η αγάπη. Έτσι. Αν σας έλεγα να μου βγάλετε μια Μαντινάδα τώρα, τι θα μου λέγατε? Θα σε απαντούσα όχι, ας πούμε. Όχι, δεν έχεις προσώτα, δεν είσαι προμισμένη από τη φύση. Από κάλλια, από... Μόνο που τα πρώτα μόνο που ασχολείσαι με αυτό που ασχολείσαι με τη γλώσσα της Κρήτης, αυτό λέει πολλά. Αυτό λέει πολλά. Σημαίνει το αγαπάς, το εκτιμάς, το ζεις. Δεν έχει άλλη σαν εσέ πάντως στην ουρανό που κάτω. Και δεν είναι το θέμα, ας πούμε, αν είσαι όρθιο ή όχι, ας πούμε. Σαν εσέ, την ίδια σου είναι. Δεν έχει άλλη σαν εσέ στον ουρανό που κάτω. Εκτός αν έχει δεύτερη, στη θάλασσα στον κάτω. Ωραία. Πείτε μου κάποιες Μαντινάδες σας. Έτσι που κάθομαι με χαρά, έρχεται και με βρίνει. Μα είναι πάντα βιαστική και φεύγει και με πίνει.
ή την αγάπη ο άνθρωπος να μην την εγκρεύει, εκείνη θα σε πιστευτεί, θα τα τσαρέσει φεύγει. Τι είναι η Κρήτη για σας? Τι είναι η Κρήτη? Η Κρήτη για μένα είναι όλος ο κόσμος. Έχει τα πάντα. Και από ιστορία και από πολιτισμό, φιλοξενία, ονόματα μεγάλα, γενικά από μουσικό χώρο και από παράδοση, πολιτισμό. Και θέμα γραμμάτων, γενικά να πούμε, τα έχει τα πάντα. Έχετε Μερακλής και Δεξινέης. Γεννιέται Μερακλής. Δεν γίνεται. Ο Μερακλής γεννιέται από τη φύση, όπως και ο μουσικός και ο κάθε καλλιτέχνης. Είναι γέννημα της φύσης. Άρα επιτοπλίστε εδώ στα χωριά αυτά. Δεν ξέρω ή το νερό μας βγάζει ή κάτι άλλο είναι. Για να μην σου πω είναι όλοι Μερακλείδες εδώ. Με την Άδα δεν μπορούμε να πούμε, γιατί πολλές φορές σου λέει ο άλλος, ο κόσμος γενικά, για εδώ που παίζουμε και παντού. Πες μου λέει μια Ματινάδα ή βγάλει μια Ματινάδα. Ματινάδα είναι κάτι το προσωπικό για μένα. Αυτός που έχει το πρόβλημα βγάζει τη Ματινάδα. Αυτή είναι η αληθινή Ματινάδα. Να βγάλεις μια Ματινάδα στημένη, εδώ να το ζεις. Έτσι είναι ο στίχος. Όπως τα προηγούμενα που είπαμε. Γεννιέται και ο μουσικός γεννιέται και ο άνθρωπος το γραμμάτο γεννιέται και ο ζωγράφος και τα πάντα, τα γεννάει η φύση. Κατά τη γνώμη μου. Γεννιόνται από τη φύση. Γιατί είσαι νέα κοπέλα και έχεις αυτή την ανησυχία, έχεις το μεράκι, έχεις το να η παράδοση να έχει παρόν, μέλλον και τα νέα παιδιά να ακολουθήσουν την πραγματική πλευρά της παράδοσης, την ουσιαστική και την σοβαρή και την ποιοτική. Η παράδοση δεν εστιάζεται μόνο στο μουσικό μέρος ή στο που εντάσσεται μέσα εκεί το τραγούδι, ο χορός, η διασκέδαση, όλο αυτό το πράγμα. Η παράδοση είναι στάση ζωής, είναι στην καθημερινότητα του κάθε ανθρώπου. Και το εντοπίζουμε και το εστιάζουμε στον κρατικό χώρο. Η παράδοση λοιπόν είναι ένα πράγμα το οποίο το έχει ανάγκη, είναι η ταυτότητα του ίδιου του ανθρώπου, του ίδιου του εαυτού μας. Επομένως, για να την στηρίξεις, να την διαδώσεις στους νεότερους, χρειάζονται να παραδώσεις μια γενιά στην άλλη και να κρατήσει τα θετικά και όμορφα στοιχεία τα οποία την κρατάνε πάντα έτσι σε ένα ωραίες ατμόσφαιρες, ωραίες συμπεριφορές, ωραίες εκδηλώσεις και όλα αυτά τα πράγματα. Όσον αφορά τους νέους, σε όλες τις περιόδους, κάθε γενιά περνάει μία περίοδος σε εφηβεία, μεταεφηβεία, να θέλει να ακούσει και κάποια άλλα πράγματα, να παρασυρθεί, να πει σε άλλα, το επηρεασμένοι από το ίδιο το περιβάλλον, την ίδια την κατάσταση, χρονικά, και έτσι διαχρονικά μετά οριμάζοντας, βλέποντας ότι αυτό είναι κάτι ξένο μέσα του, σε κάποια ηλικία μεγαλώνοντας, βλέπει ότι αυτό το πράγμα είναι ξένο προς αυτόν
και επανέρχεται στις ρίζες, στις παραδόσεις του, γιατί αυτό είναι η ταυτότητά του, αυτό είναι που τον κρατάει για να καλοχήσει και τη γενιά τη δική του μετά και τις επόμενες γενιά. Θα σου πω 5 πράγματα για την παράδοση μας. Συνιστώ στους νέους καλλιτέχνες, που είναι όλοι οι εξιοτέχνες. Συνιστώ όμως το σπουδαιότερο πράγμα, όταν κρατάνε μία λύρα ή ένα λαγκούτο ή οποιοδήποτε παραδοσιακό όργανο που παίζει κριτική μουσική. Εκείνη την ώρα κρατάει την Κρήτη όλη στα χέρια του και έχει υποχρέωση να τη σέβεται, να τη τιμά οπουδήποτε και οποτεδήποτε. Δεν έχει το δικαίωμα να τη δέρνει τη μουσική που βγάζει αυτή η λύρα, διότι δεν είναι δική του μουσική, είναι του λαού μουσική. Και επιπροσθέτως θέλω να πω στα παιδιά με 3 λέξεις: δουλειά, δουλειά, δουλειά. Και όταν πάνε και γράφουν ένα CD, θα τις παρακαλέσω πάρα πολύ το κάθε κομμάτι που γράφουν μην βάζουν άλλη μαντινάδα, διότι το κομμάτι αυτό έχει βαφτιστεί με τη μαντινάδα του. Είναι σαν το παιδί που βαφτίζεται. Και αν δεν έχουν ικανότητες να προσθέσουν έστω μία ψυχούλα στο κομμάτι αυτό, ας προσπαθήσουν να μην το αφαιρέσουν, να μην το αφαιρούν. Ας παίρνουν το πρωτότυπο. Και το άλλο. Δεν θα λένε έβγαλα ένα CD, θα λένε έγραψα ένα CD. Άλλο γράφω, άλλο βγάλω. Άλλο μουσικός, άλλο οργανοπαίκτης. Οργανοπαίκτης είναι πολλοί. Μουσική είναι λίγοι. Μουσική είναι αυτοί που γεννάνε. Και πιστεύω, επειδή έχουν όλα τα μέσα σήμερα, όλα τα μέσα, με λίγη δουλειά, όχι με λίγη δουλειά, με πολλή δουλειά και με κόπο και υδρότα, αν προσπαθήσουν και αυτά θα γεννήσουν. Το ασιατικό μυαλό που έχουν θα γυρίσει το μισό το λιγότερο θηλυκό για να γεννάνε. Με λίγη προσπάθεια. Προσπάθεια, προσπάθεια. Αυτά θα σας πω. Πώς βγαίνει η μαντινάδα. Ναι. Παράδειγμα. Πριν 2 χρόνια καθόμουν εδώ έξω στο μαγαζί μου και πέρασε ένας Ανογιανός. Αυτός μου είπε, Λευτέρη, κοίταξε το σπίτι που είναι εδώ απέναντι και αν μπορείς μέχρι να γυρίσω πες μου μία μαντινάδα. Εγώ σε αυτά τα πράγματα δεν είμαι κατά παραγγελία μαντιναδολόγος, αλλά εκείνη τη στιγμή έζησα το συναίσθημα διότι είχαν φύγει για το Ηράκλειο οικογενειακός και είχε μείνει το σπίτι μόνο τώρα και 40 χρόνια. Πράγματι σαν να εμιλούσαν εκεί πέρα ευαισθησίες με τις αναμνήσεις, θυμόμουν πολλά πράγματα και όταν γύρισε τούπα. Σπίτι που είναι μοναχό και αφεντικό δεν έχει και οι πέτρες του δακρύζουν τις μέρες που δεν βρέχει. Σπίτι που είναι μοναχό και αυτό παραπονάται. Ό,τι παντέρμη μοναξά και πέρα. Έχω 2 παιδιά σου είμαι, Στέφανος Χερέτης και Βασίλης Χερέτης. Ο Στέφανος έχει σπουδάξει στην Άρτα, έχει τελειώσει μουσικός, είναι στον Άμμος διορισμένος. Ο άλλος παίζει ρεγούτο. Αν δεν μ' αγάπησε η μάνα που τα έκανε, δεν υπάρχει αγάπη. Όχι πως δεν υπάρχει, δεν είναι από εδώ η γυναίκα μου, είναι από πάνω. Σημαίνει πως την αίσθηση όχι εγώ αισθανώ και η αγάπη. Και από την πλευρά μου και από την πλευρά της. Τα μεγάλα γεγονότα έχουν και μεγάλες μεδινάσεις μου. Όπως καθόταν, ας πούμε, ήμουν στο καφενείο, με παίρνει, χτυπά το τηλέφωνο, το σηκώνω και μου λέει: πήρε ο γιος του πτυχίο, ο δεύτερος. Είμαστε να πάω σε λίγο, τέλος πάντων. Εγώ συγκινημένος και με δάκρυα στα μάτια σου είμαι από χαρά. Ας πω: εντάξει, παιδί μου είναι. Απάντησα με μαντινάδα χωρίς να σκεφτώ πως να πω: εδώ πρέπει να πάρω μαντινάδα. Αυτά είναι τα μεγάλα γεγονότα για μένα. Και λέω: σε κάθε μέρα που περνά και ένα σκαλί πιο πάνω και να πετώ τη χέρα μου, γεια μου να μην σε φτάνω.
Αυτό ας πούμε είναι στο κάθε γονέο πρέπει να το πει του παιδιού για οτιδήποτε. Αυτό να σου είναι κριτήριο, τι να πω, είναι βαθιά συναισθήματα. Ο άλλος πάλι όταν θέλει να φύγει για την άρτα σου θέλει να φύγει το πρωί, ας πούμε, και είναι και 18 χρονών, φυσιολογικό είναι να δεν τρόπο το ποτέ, το κάνεις 18 χρονών, να φύγει το πρωί, φυσιολογικό είναι να μπουρκώσει η μάνα, ο μπαμπάς, τα παιδιά. Όταν έφυγε για την άρτα σου, τα πεχαράτησα το παιδί, λέω στο καλό να πας με μαντινάδα. Το μόνο που ζητώ από σε, γέ μου, καλοστρατιά σου. Και να μυρίζω που και πας κάθε πατικά σου. Να είστε καλά που ήρθατε στο σπίτι μου και όλη η Κρήτη, τόσο ο κόσμος μας καλεί, πέμπω την αγάπη μας είμαι. Δεν έχω λεφτά να στείλω, πέμπω όμως την αγάπη μου και σεβασμό στη Μαντινάδα. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Επειδή έχετε μια αλφα εμπειρία και παίζετε πάρα πολλά μουσικά όργανα, θα ήθελα να μου αναφέρετε ποιο είναι το αγαπημένο σας, ποιο σας εκφράζει περισσότερο. Παίζω από μικρό συντάκα, αυτό είναι γνωστό. Μ' αρέσουν και κατά καιρούς διάφορα όργανα που έχω ασχοληθεί, όπως μικρός μου άρεσε πάρα πολύ το μαντολίνο, οι παρέες, καντάδες, ας πούμε, αυτό το στυλ είναι ένας δυνατός πυρήνας που με έχει μέσα μου για τη μουσική σαν επίτευγο έκφρασης. Αυτό που έχουμε στο χωριό μας, ας πούμε, καντάδα με τις κονδυλιές, με έχουν περάσει πολύ και τα ρεζίτικα, τα οποία είχα μεγάλη αγάπη από μικρός. Και από εκεί και πέρα έχω ασχοληθεί και με άλλες κουλτούρες, όπως είναι τα μαγανιώτικα, αστικά τραγούδια. Παίζω στα πάρκα από μικρός, έπαιζα λαούτο κάποια χρόνια που είχα με το λαούτο μεγάλη έφεση. Λαούτο κύθαρο σαν κιθάρα, μπουλγαρί. Κατά καιρούς τώρα αυτόν τον καιρό έχω κολλήσει με τον μπουλγαρί. Πριν από τον μπουλγαρί είχα πολύ με το ούτι, κάτι βολήματα. Έχω κάνει, ας πούμε, και τη δικιά μου έρευνα με αναζήτηση, με ακούσματα από άλλες μουσικές παραδόσεις, κουλτούρες γενικότερα. Η μουσική είναι βασικά μια καλλιστησία, αλλά η παράδοση είναι αυτό που γεννάει για όλους συνέχεια. Είναι κάτι πολύ δυνατό για μένα, πολύ πρωτογενές, δεν ξέρω τι θα πω. Φαντάζομαι ότι έχετε συνεργαστεί με πάρα πολλούς καλλιτέχνες. Θέλετε να μας αναφέρετε κάποιους από αυτούς? Βασικά έχω ασχοληθεί, έχω συνεργαστεί πολλά χρόνια με τον Ψαραντώνη, που είναι ο πατέρας μου. Έχω παίξει με πολλούς διάφορους λιράδες μικρός σε διάφορα δηλώσεις, κλέντια, πανηγύρια, ξέρω εγώ. Ποιο να πω, με τον κλάδο έχω παίξει λίγο, με διάφορα. Κοίτα να πείτε που χάσατε στην ξύλη. Στην Ελλάδα σημαίνει ότι έχουν καταλήψει η σημερινή μεταναδολογία. Δεν ταιριάζει το πρώτο με το δεύτερο μέρος, αλλά με έναν τρόπο υπόγειο ενώνονται ή κάπου σμίγουν ή σαν αντίθεση ή σαν θέση. Ποιο με να σου πω τώρα, να υπερασπιστώ αυτό που λέω τώρα. Ας πούμε, λέει, ο Μύρος έχει 9 πανιά και ρόδα τη γυρίζει, θεριό με 10 κεφαλές δεν μας ξεχωρίζει. Άσχετο, αλλά ωραίο. Οι αριθμοί 9 με το 10 κάνουν μια πολύ ωραία σχέση εκεί. Νομίζω ότι η θεματογραφία των νέων στις Μαντινάδες είναι δάνειο από τους παλιούς. Δηλαδή, τραγουδώ στη γειτονιά σου, στην πόρτα, στη γειτονιά, στο μπαλκόνι, ποιο μπαλκόνι. Σήμερα που τα κινητά, υπάρχουν οι δρόμοι και τα κορίτσια βγαίνουν στον δρόμο άνετα. Πρέπει λοιπόν ο σημερινός να διαδραματεί Μαντινάδες της Βόλτας. Πως είδα και κρατούσε την καφέ τσάντα που φορούσε το κόκκινο φουστάνι, αλλά τα παπούτσια σου δεν σου πηγαίνανε, ξέρω εγώ. Πρέπει να, το λέω τώρα έτσι πρόχειρα, αλλά στην ουσία πρέπει να βγει προς τα εκεί μια κατεύθυνση, να υποθεί το σήμερα. Η ποίηση οφείλει να εκφράζει
το τώρα και να εύχεται το μέλλον. Τώρα μου έρθει μια μαντινάδα παλιά, πολύ παλιά, που λέει για να δείξει τη δυσκολία της γυναίκας, της αγάπης αυτής που βιώνει αυτός. Και την τραγουδί ο Ξυλούρης ο Νίκος λέει σαν την κακίνα αργαδινή που βρέχει και χιονίζει. Για βάλτε την εικόνα στο μυαλό σου να δεις. Τι πράγμα είναι, κακή αργαδινή. Και βρέχει και χιονίζει. Έτσι είναι και η αγάπη σου και ποιος λέγεται. Αυτές είναι οι ποιότητες που εγώ τιμώ δηλαδή στη Μαντινάδα μέσα. Και αισθάνομαι ότι οι παλιοί, χωρίς να έχω λαγνία για τους παλιούς, δεν τους εκτιμώ όλους, γιατί και αυτοί ήταν κάποιοι. Αλλά υπάρχουν κάποιοι παλιοί που μιλήσανε με αίσθημα που είναι αξεπέραστο. Είπα σου μην μπερδένεσαι στη ζωή μου τα κρούσα, γιατί τα συρισβάσανα ως άλλη μέρα. Είναι χτισμένη ωραία, έχει ένα χιούμορ μέσα και μια απειλή μαζί, αλλά γλυκιά απειλή, από ένα άλλο. Θα πρέπει λοιπόν η Μαντινάδα, όπως γράφεται, να ξεκινάμε, να μην υπάρχουν απόστροφοι στις λέξεις μέσα. Πρέπει οι λέξεις να είναι καθαρές και να κάνουν καλή γειτονιά μεταξύ τους. Να συνδέονται οι λέξεις με έναν τρόπο που να ευχαριστιέσαι τον ήχο των λέξεων, διότι η Μαντινάδα δεν είναι μόνο αυτό που περιέχει, είναι ο ήχος τους. Όπως σε κάθε ποίηση, σε κάθε λόγο. Δεν είναι μόνο το περιεχόμενο που μπορεί να είναι σημαντικό. Σημαντικό είναι ο ήχος. Αλλιώς διαβάζεις με τα μάτια, αλλιώς ακούς με τα αυτιά των Μαντινάδα. Διαβάζουν ένα κείμενο πολύ. Όταν δεν γνωρίζουμε την απάντηση, οφείλουμε να προστατεύουμε την ερώτηση. Λες. Αν το διαβάσεις με τα μάτια, σου δίνει άλλη έννοια και άλλη έννοια ακούγοντάς το. Όταν γράφει λοιπόν κάποιος, πρέπει να ρωτά τις λέξεις. Αν συμφωνούν, να σμίξουν για να καταλήξουν να κάνουν το σημαντικό. Εν πάση περιπτώσει, η Μαντινάδα θέλει να ερμηνευτεί και να καταλάβει όλο το λόγο. Να νιώσει. Η κάθε λέξη έχει ένα συναισθηματικό βάρος, το οποίο πρέπει να το πάρει ο τραγουδιστής και να το πει. Οι παλιοί τραγουδιστές τραγουδούν με αυτόν τον τρόπο. Γιατί ακούνε το αίσθημα του λόγου και της Μαντινάδας. Ο σημερινός τραγουδιστής, γενικός ο σημερινός, ακούει τη φωνή του και όχι το περιεχόμενο της Μαντινάδας. Αν ακούς τη φωνή σου τραγουδώντας, δεν ακούς το μέσα. Ενώ, όπως ένας ερωτευμένος πείθει με το Σαρδάμ, με την αμηχανία του, με τις βλακίες που λέει, μπορεί να σου πει ένας που σε ερωτεύεται, ήθελα να πιούμε ένα καφέ μαζί και να βρεθούμε και να τα πούμε. Και σου λέει ένα άθλιο πράγμα, το οποίο σε πείθει όμως. Από έναν τύπο ο οποίος ήταν κομψός, θα σου πει με κομψότητες, το μαλλί σας είναι εθέριο και η ματιά σας είναι σημαντική, θα διαλέξεις ανάμεσα σε αυτό που πείθει. Αυτός που πείθει είναι αυτός που είναι αληθινός, αυτός ο οποίος δεν πείθει, κατά τη γνώμη μου, είναι αυτός ο οποίος μεταχειρίζεται το λόγο χωρίς το συστατικό βάρος του λέξη. Εσείς αέρας δυνατός κι εγώ μικρό λουλούδι, παραπονώ κι εγώ μικρό λουλούδι.
φύσας και γίνεται, αμάν και γίνεται. Και με φύσας και γίνεται η ερημιά τραγούδι, παραπονώ η ερημιά τραγούδι, εσείς αέρας δυνατός κι εγώ μικρό λουλούδι. Κάποια ηλικία μεγαλώνοντας βλέπει ότι αυτό το πράγμα είναι ξένο προς αυτόν και επανέρχεται στις ρίζες, στις παραδόσεις του, γιατί αυτό είναι η ταυτότητά του, αυτό είναι που τον κρατάει για να καλοχίσει και τη γενιά τη δική του μετά και της επόμενη γενιά, την οποία αυτός ο καθένας από τη μεριά του θα δημιουργήσει. Οπότε θα κάνει παιδιά, οπότε τι θα διδάξει στα παιδιά του. Και ανέφερα προηγουμένως ότι δεν είναι ξεκομμένη από τη μουσική και την καθημερινότητα. Είναι και στο κάθε άνθρωπο και επάγγελμα για κάνει. Είναι ταυτισμένο με τις στάσεις ζωής και ακόμα από τις γεύσεις που θα φάμε. Ακόμα συμπεριφορές στον ίδιο το χώρο που κινιόμαστε, στον επαγγελματικό, είτε κτηνοτρόφιος είναι αυτός, είτε βοσκογεωργός είναι, είτε στην πόλη μέσα. Όλα αυτά είναι οι ρυθμοί που κουβαλάει από μέσα του γονιδιακά. Και σε ανάλογη περίπτωση τα βγάζει και φαίνονται μέσα από τις συμπεριφορές όλα αυτά τα πράγματα. Τώρα, οι νέοι, όπως είπα, έχουν και είχαμε και εμείς οι νεότεροι στην τάση να βιαζόμαστε, να ξεφεύγουμε και είναι κάτι φυσιολογικό. Όσον αφορά το θέμα τώρα στον χώρο το δικό μας που κινούμαστε στον καλλιτεχνικό χώρο, είναι θέμα στον κάθε ένα που ασχολείται με το επάγγελμα το καλλιτεχνικό, την αισθητική του, την οικογενειακή του τέτοια που κουβαλάει μαζί του, πόσο φιλτράρει και πόσο ποιοτικά θέλει να καταθέσει ορισμένα πράγματα. Πάρουμε από το στίχο, μέχρι το τραγούδι, μέχρι το παίξιμο, μέχρι το ξέρω εγώ. Και γιατί ήταν και φιλόσοφοι, λέγανε ότι αυτός επιλέγει σωστά να κάνει αυτό το πράγμα και αυτός είναι ολοκληρωμένος μερακλής. Οι νέοι λοιπόν πρέπει να διαλέγουν σωστά πρότυπα που έχουν διανύσει διαγωνικά δεκαετίες σε όποιο χώρο και κινούνται, ούτως ώστε αυτά τα πρότυπα να τα έχουν πραγματικά στους εαυτούς τους σαν διδαχή, σαν φύλακες άγγελοι να τους προστατεύουν και να μην κάνουν λάθη, όσο γίνεται λιγότερα λάθη, γιατί λάθη θα κάνουμε. Η σημασία είναι ότι γίνονται λιγότερα λάθη. Και έτσι η παράδοση θα συνεχίζεται και θα διονύζεται, γιατί ο λαός έχει ανάγκη, ο κόσμος έχει ανάγκη να στείλει τις κοινωνικές του εκδηλώσεις και θρησκευτικά και κοινωνικά, γιατί διαφορετικά δεν έχεις ταυτότητα, είσαι εξαρτάται.
σπράσες, τον έρωτα πράσες, ποτίζω και κλαδεύω. Τον έρωτα πράσες, ποτίζω και κλαδεύω. Έλα γιατί εξεφούντωσε. Έλα γιατί εξεφούντωσε και δεν τον παλεύω. Έλα γιατί εξεφούντωσε και δεν τον παλεύω. Τον έρωτα πράσες, τον έρωτα πράσες, τον έχω φυτεμένο. Αχ, η αγάπη μου τον έχω φυτεμένο. Έλα να κόψεις το κλάδι. Έλα να κόψεις το κλαδί που σου κόβω πολιασμένο. Έλα να κόψεις το κλαδί που σου κόβω πολιασμένο. Αυτό πάνω είμαι. Εντάξει, γνώρισα τον Άρη εδώ. Μου άρεσαν οι μαντινάδες του. Όχι μόνο αυτόν, και άλλο από το αυτόν και άλλες δηλαδή. Το βοηθώ, ταξινόμησα το έργο του, στηρίζω δηλαδή το έργο του αυτό, κατάλαβες. Και αυτό και τα παιδιά μου, εμένα ποιος με στηρίζει δεν ξέρω. Τι άλλο να σου πω, να, εντάξει, έκατσα στον τόπο για τον Άρη εδώ πέρα, αλλιώς δεν θα καθόμουν ποτέ. Απλά εντάξει, έχουν συγγένεια με τον Ξυλούρη, τον συγχωρεμένο, ο πατέρας του Ψαρονίκου, είναι δεύτερα ξαδέλφια με τον Άρη. Εσύ είσαι η δεύτερη ξαδέλφια. Ο Αριστίδης με τον Ψαραντώνη, τον Ψαρονίκο, είναι αγωνίδιο που παίζω και τα παιδιά μου και αυτά ακολουθούν την παράδοση της οικογένειας. Εντάξει, εγώ απλώς αυτό που έχω είναι να τα φροντίζω. Και να είμαι από πίσω πάντα. Με λίγα λόγια, τι είναι η Ματινάδα σου, Μίτσι, γιατί τι βγάλει αυτές. Αυτές γεννηθήκαν από μέσα μου. Γεννηθήκαν από μέσα μου. Απλώς εγώ τις έγραψα στο χαρτί. Τι εκπηρεάζει, τι κάνει τώρα, είναι ένα χάσμα από τη φύση, το είπαμε, ας πούμε. Η Ματινάδα, η μισή είναι της φύσης και άλλη είναι εμένα, ας πούμε. Είναι κάποιες πέτρες που τις έχει η φύση και εγώ τις χτίζω. Αριστερά τα λέει. Να πω τώρα θα χτίσω. Αλλά πάση στιγμή είμαι έτοιμος να χτίσω, ας πούμε, γιατί δεν ξέρω πότε θα πάρει εντολή από την ψυχή και από τον ενδιαφέρον.
ψυχή. Η ψυχή. Να μην σε καθυστερώ άλλο, να είστε καλά. Καλά πάει, η νεολαία πάει καλό, κατά τη γνώμη μου. Συμμετέχει, ειδικά εδώ πέρα συμμετέχουν πολύ. Αυτό που έχω να πω εγώ στους νέους και γενικά παντού. Να μην παρασύρονται εύκολα από πράγματα που δεν τους χρειάζονται και δεν τους πάει σε άλλο κόσμο να προσπαθούν και να καταφέρουν να επιλέγουν κάτι που το θέλει αυτός και όχι γιατί το δίνει όλο. Πολύ σωστό αυτό. Να γνωρίσει τον εαυτό του ο άνθρωπος. Λίγα λόγια, η Μαντινάδα τη στιγμή που βγάλω, ταξιδεύω σε άλλο κόσμο, ξεχνώ τον κόσμο των προβλημάτων, νομίζω ότι είμαι πολύ ελαφρύς, καταλαβαίνω ότι κάτι θα γεννήσω, θα βγάλω εκείνη τη στιγμή και όταν βγάζω τη Μαντινάδα, αν είναι και μεσάνυχτα, μου έχει δημιουργηθεί πολλές φορές, ξυπνώ και νιώθω την ανάγκη να τη μοιραστώ με τον κόσμο, ίσως να νιώσω επιβεβαίωση, να μου πει αν είναι καλή ή κακή. Και έχω ξυπνήσει πολλές φορές φίλους μεσάνυχτα για να τον πω τη Μαντινάδα. Αυτό το συναίσθημα νομίζω ότι είμαι εκείνη τη στιγμή ο πιο πλούσιος άνθρωπος του κόσμου. Αυτή είναι με λίγα λόγια η Μαντινάδα. Ναι. Πώς θα περιγράφετε την έννοια του Μερακλή? Ο Μερακλής ο άνθρωπος καταρχάς φαίνεται. Είναι όμως οι άνθρωποι οι οποίοι δεν φαίνονται μερακλείδες, είναι κρυφοί μερακλείδες, μπορεί να είναι και πιο μεγάλοι αυτοί οι μερακλείδες και δεν μπορούν να εκφραστούν. Πάλι παράδειγμα σας φέρω, εδώ πέρα ένας γείτονάς μου έχει πει, δεν έμαθε να χορεύει και μου λέει, το μεγαλύτερο λάθος της ζωής μου ήταν που δεν έμαθα να χορεύω και δεν μπορώ να εκφραστώ και όταν βλέπω τους άλλους να χορεύουν μου έρχεται να εκραγώ. Αυτοί είναι οι κρυφοί μερακλείδες, δεν μπορούν να εκτονωθούν. Οι άλλοι τώρα μπαίνουν στα γλέντια, φαίνεται ο μερακλής ο άνθρωπος, φαίνεται, μπορεί να κάνει ένας μερακλής ένα γλέντι μοναχός του. Το νιώθει, δεν το κάνει φαινομενικά. Εμένα ένα παράδειγμα και ντενέκες να μου παίζουν, άμα με πιάσει το συναίσθημα αυτό, δεν έχω πρόβλημα, δεν είμαι επιλεκτικός να λέω αυτή τη λύρα θέλω. Εγώ μερακλώνομαι εύκολα γιατί το έχω αυτό το πράγμα. Έτσι είναι. Ένα μήνυμα που θα θέλετε να περάσετε στους νέους σε σχέση με την Κρήτη, την παράδοση? Εμένα η γνώμη μου είναι να ξετρέχουν την παράδοση γιατί αυτή τόπος χωρίς παρελθόν δεν έχει μέλλον. Και εμάς η παράδοση είναι το παρελθόν μας και πρέπει να πατούμε εκεί πέρα και η γλώσσα της Κρήτης αυτή τη στιγμή είναι η Μαντινάδα, να μην την αφήσουμε. Βέβαια να κινούνται σε σωστά πλαίσια και όχι να λένε μηχανικά Μαντινάδες, βγάλε μου αυτή, σου λέω μισή να τελειώσει την άλλη. Αυτά εγώ δεν τα ξέρω αυτά τα παραμύθια. Η Μαντινάδα βγαίνει και πρέπει να έχει ψυχή, να σε αγγίξει κάτι για να βγει, να μείνει στον χρόνο. Οι άλλες όλες που είναι τεχνητές, τελευταία Μαντινάδα που έβγαλα χθες. Πάντα την τελευταία λέω. Ποια μέρα είναι πιο μικρή, ποια νύχτα πιο μεγάλη. Να έρθω να πέσω από νωρίς στη δροσερή σου αγκάλια. Και έμαθα τελικά ότι 22 του Δεκέμβρη είναι η πιο μεγάλη νύχτα. Ο Κορνάρος, σαν μεγάλος ποιητής και σαν ανήσυχος άνθρωπος και μεγάλος ερωτικός, διότι όταν λέμε ερωτόπεδος εννοούμε τον Κορνάρο. Αυτός ένιωσε τα αισθήματα και τα έγραψε. Δεν υπήρξε ένα πρόσωπο που είναι φανταστικό. Αυτός λοιπόν ένιωσε τα αισθήματα αυτά και τα κατέγραψε με τέτοιο τρόπο. Πιστεύω ότι ταξίδευε και πιστεύω ότι ήρθε στα λόγια οπωσδήποτε, διότι δεν μπορούσε να μην περάσει από εδώ πέρα τόπο ο οποίος υμνεί τον έρωτα τόσο πολύ και τόση πολύ παραγωγή Μαντινάδας υπάρχει. Λοιπόν, τι έμαθε εδώ λοιπόν κατά τη γνώμη μου ο Κορνάρος? Έμαθε ότι η γυναίκα ερωτεύεται ακούγοντας τον άντρα και ο άντρας ερωτεύεται βλέποντας τη γυναίκα. Το ένα είναι εξωτερικό και φαινιακό και το άλλο βαθύ. Όταν λοιπόν ξέρουμε περιπτώσεις που τις φτιάξαμε εμείς, που ένας άντρας κάνει μια γυναίκα χωρίς να ξέρει ποιος είναι αυτός, να την ερωτεύεται
από το τραγούδι του και μόνο τη νύχτα, τότε καταλαβαίνουμε αυτό που είπε προηγουμένως. Και αυτό ακριβώς μεταχειρίζεται ο Κορνάρας. Βάζει τον ερωτό και τον τραγουδήσει τη νύχτα, ξανά και ξανά βέβαια, και ρωτούσε τον ερωτεύεται οριστικά χωρίς να ξέρει ποιος είναι. Αυτό είναι το βαθύ νόημα του ποίηματος αυτού ως προς το ερωτικό. Δηλαδή ξέρουμε ότι η γυναίκα ερωτεύεται βαθιά και όταν...